Χαίρετε. Ο πόλεμος στη Γάζα συνεχίζεται όπως περιμέναμε, με τον Ισραηλινό στρατό να προχωρά και να εξολοθρεύει όλο και περισσότερους τρομοκράτες της Χαμάς, καταλαμβάνοντας σημεία που χρησιμοποιούσαν ως ορμητήρια, ως αποθήκες, τούνελ κτλ. Με μεγάλη αποτελεσματικότητα, μέχρι στιγμής, επιδεικνύοντας μεγάλη αποτελεσματικότητα ξανά και καταφέρνοντας να έχει αυτή την επιτυχία ως τώρα χωρίς πολύ μεγάλους αριθμούς απώλειών, σαν αυτούς που φοβόμασταν ότι θα μπορούσε να έχει μέσα σε ένα τόσο δύσκολο περιβάλλον, μέσα σε ένα πόλεμο σε αστικό περιβάλλον, και καταφέρνοντας επίσης να ελαχιστοποιεί όσο γίνεται τις απώλειες αμάχων. Βεβαίως η Χαμάς προβάλλει αριθμούς υπερβολικούς που σίγουρα δεν έχουν και πολύ σχέση με την πραγματικότητα και γενικώς προσπαθεί να, ακριβώς πάντα με την τακτική του θύματος, του να παριστάνει το θύμα, να ευαισθητοποιήσει εδώ τους υποτιθέμενους δυτικούς ανθρωπιστές, γιατί αυτός είναι ο στόχος, ώστε να συγκρατήσουν το Ισραήλ, όπως και άλλες φορές έχει συμβεί. Όμως φαίνεται ότι δεν τα καταφέρνουν αυτή τη φορά και δεν πρόκειται να συμβεί, όσο και αν παίζουν και το χαρτί βέβαια των ομήρων, που γίνονται κάποιες διαπραγματεύσεις, συνεχίζονται κάποιες διαπραγματεύσεις και γίνονται κάποιες συζητήσεις για μια κατάπαυση του πυρός ή εκεχηρία που ως αντάλλαγμα θα έχει την επιστροφή των ομήρων. Είναι σίγουρο βέβαια ότι αυτό το κάνουν ελπίζοντας πως αν οι Ισραηλινοί δεχτούν την κατάπαυση του πυρός, θα πέσουν όλοι, θα μπουν στη μέση ξανά που λέμε οι δυτικοί ανθρωπιστές και θα μονιμοποιηθεί η κατάσταση ώστε να επιβιώσουν, να επιβιώσει η Χαμάς, διότι άλλος τρόπος δεν υπάρχει. Από ό,τι φαίνεται επιχειρησιακά είναι δεδομένο ότι οδεύει προς τη συντριβή της και αυτό βεβαίως πρέπει να συμβεί. Και θέλω να σχολιάσω δύο συγκεκριμένα σημεία πολύ σύντομα και ελπίζω να τα καταφέρω αυτή τη φορά να είμαι σύντομος, αν και όπως εξήγησα είναι μια γενικότερη κατάσταση αυτή. Με μένα λέω διάφορα, ιδίως οι γυναίκες μου το λένε αυτό από πάντα, από πολύ παλιά, από νεαρές ηλικίες, ότι λέω διάφορα, υπόσχομαι, λέω λόγια και μετά μην τον είδατε. Ναι, να τονίσω, εδώ τώρα είσαστε όλοι μάρτυρες, ότι λοιπόν αυτό δεν γίνεται επίτηδες, δεν είναι εξαπάτηση και σας έχω όλους μαζί μου σε αυτό, σε περίπτωση που ξανά μου απευθυνθούν τέτοιου είδους κατηγορίες ξανά στο μέλλον, γιατί εδώ δεν έχω να εξαπατήσω. Εδώ πέρα με το που μπαίνει ο άλλος στο βίντεο βλέπει πόσο κρατάει, οπότε αν το έχω πει εγώ ότι θα είναι σύντομο το βίντεο, δεν το κάνω για να εξαπατήσω, όντως το πιστεύω εκείνη τη στιγμή και απλώς τι να κάνουμε, όπως μετά πάνε τα πράγματα. Αν αρχίσω να μιλάω, μπορεί και να μιλήσω πολύ εν τέλει, γιατί μου έρχονται πολλά. Στην άλλη περίπτωση που πάμε προσωπική ζωή και τα λοιπά, υπάρχει το ενδιαφέρον εκείνη τη στιγμή που το λέω. Δεν το λέω ως ψέμα, δεν το κάνω σαν άλλους απατεώνες που παριστάνουν ότι ενδιαφέρονται και μετά και το κάνουν συνειδητά εξαπατώντας. Εγώ όντως το πιστεύω εκείνη τη στιγμή, αλλά μετά τι να κάνουμε, αλλάζουν τα πράγματα. Υπάρχουν άλλα, έρχονται άλλα μετά στη μέση, άλλα ενδιαφέροντα. Λοιπόν, τέλος πάντων,
μετά από αυτά τα χιουμοριστικά, επειδή έγινε λίγο θέμα με το που λέω θα είναι σύντομο το βίντεο και τελικά κρατάει 1 ώρα, ξέρω εγώ, γι' αυτό το είπα τώρα. Αλλά πιστεύω θα τα καταφέρω σήμερα και θα είναι όντως σύντομο, γιατί είναι 2 συγκεκριμένα πράγματα που θέλω να πω. Το ένα είναι, βλέπουμε την αντίδραση που υπήρξε τις τελευταίες μέρες με την... Βρε μούτρο, θα με αφήσετε να κάνω τη δουλειά μου. Το πρώτο σημείο είναι λοιπόν η εξέλιξη που υπήρξε τις προηγούμενες μέρες με την σύνοδο των Ισλαμικών και Αραβικών κρατών, των ηγεσιών τους, που κατέληξε σε μια πολύ ήπια στάση έναντι του Ισραήλ, με τον αραβικό κόσμο ειδικά και τις σημαντικότερες αραβικές χώρες, την Αίγυπτο πάνω απ' όλα και τη Σαουδική Αραβία, που αυτές μας ενδιαφέρουν πάνω απ' όλα, γιατί αυτές είναι οι πιο σημαντικές αραβικές χώρες, αλλά και άλλες, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, η Ιορδανία και άλλες, που απέρριψαν την ιρανική γραμμή, τη γραμμή δηλαδή του Ιράν, για μια πολύ πιο σκληρή στάση έναντι του Ισραήλ, με διάφορες κυρώσεις, με εμπάργκο, και γενικότερες απειλές και προς τη Δύση για πετρελαϊκή, για άνοδο πάλι των πετρελαϊκών τιμών σε στυλ 1973 και κάτι τέτοια. Τα απέρριψαν οι Άραβες, και αυτό μας δείχνει αυτό που λέγαμε, που έχουμε ξαναπεί σε προηγούμενα, ήδη από τις 12 Οκτωβρίου, στην πρώτη παρέμβαση που έκανα σε σχέση με τον πόλεμο αυτό στη Μέση Ανατολή, στο podcast του φίλου μας Δημήτρη από το Λονδίνο, και μετά συνέχεια και στις 16 Οκτωβρίου στην εκπομπή στο High TV, η ώρα του Μαυρούκου, που είπα αμέσως ότι αυτός δεν είναι ένας ακόμη πόλεμος στην σειρά των Άραβο-Ισραηλινών πολέμων του παρελθόντος. Δεν είναι δηλαδή μια συνέχεια, ένα ακόμη επεισόδιο του παλιού γνωστού, της παλιάς γνωστής σύγκρουσης, αλλά κάτι νέο, κάτι διαφορετικό. Γιατί τα 57 χρόνια που έχουν μεσολαβήσει από τον πόλεμο του Γιόμ Κιπούρ, από τις 26 Οκτωβρίου 1973, όταν έγινε η λήξη των εχθροπραξιών, τότε μισό αιώνα, πλέον έχει συμπληρωθεί μισός αιώνας, υπάρχει μια σύγκληση των Ισραηλινών με τον αραβικό κόσμο. Με πρώτα απ' όλα βέβαια την Αίγυπτο, που έγινε αμέσως τότε, τα επόμενα χρόνια, υπό την καθοδήγηση πάντα των Ηνωμένων Πολιτειών, και με την τότε τον Σαντάτ, που υπέγραψε από την πλευρά της Αιγύπτου στο Camp David την συμφωνία, τη συνθήκη ειρήνης με τους Ισραηλινούς. Πρόεδρος Κάρτερ, προηγουμένως είχε ξεκινήσει όλη η διαδικασία με Νίξον Κίσινджερ βέβαια, και με mastermind πάντα το Χένρι Κίσινджερ εκείνα τα χρόνια, που έληξε αισίως με αυτή την δημιουργία καλών σχέσεων μεταξύ Ισραήλ και Αιγύπτου, που συνεχίζεται και έχει εξελιχθεί κιόλας, και εμείς έχουμε παίξει πολύ σημαντικό ρόλο σε αυτό, θετικό, Ελλάδα και Κύπρος. Είναι μια συμμαχία που δημιουργείται στην περιοχή μεταξύ 3 διαφορετικών μπλοκ, τη μία οι Εβραίοι, οι Ισραηλινοί, απ' την άλλη αραβικός κόσμος, ένα μεγάλο μέρος του αραβικού κόσμου, και Ελλάδα-Κύπρος, Ρωμαίοι, τέλος πάντων, χριστιανοί Ορθόδοξοι, 3 διαφορετικοί πολιτισμοί, 3 διαφορετικές θρησκείες, πάρα πολύ ωραίο, το οποίο πετάει έξω από την περιοχή και κόβει τις ορέξεις στους Ιρανούς
και στους Τούρκους, οι οποίοι αντίθετα δεν ήθελαν με τίποτα να προχωρήσει αυτή η σύγκληση, όπως έχουμε πει, και γι' αυτό και μάλλον συνδέεται όλο αυτό με την επίθεση της Χαμάς την 7η Οκτωβρίου, ακριβώς τη στιγμή που τις ημέρες που θα ολοκληρωνόταν η σύγκληση και η σύναψη διπλωματικών σχέσεων μεταξύ Ισραήλ και Σαουδικής Αραβίας, που θα ήταν μεγάλο game changer ως εξέλιξη για την περιοχή, γιατί θα ολοκλήρωνε αυτό που λέμε σε μεγάλο βαθμό. Εκτός από την Αίγυπτο θα ήταν και η άλλη μεγάλη σημαντική αραβική χώρα και πλούσια, και η πιο πλούσια μάλλον, που θα είχε πλέον διπλωματικές σχέσεις με το Ισραήλ, ενώ για τους Ιρανούς και τους Τούρκους αυτό είναι ό,τι χειρότερο, οι οποίοι θέλουν να δημιουργούν εντάσεις ώστε να μπορούν να προωθήσουν τους δικούς τους σχεδιασμούς, που είναι σχεδιασμοί ανατροπής του status quo, όχι σταθεροποίησης, που αντίθετα είναι αυτό που συμφέρει εμάς για την ανάπτυξη εδώ της περιοχής, όπως είπα, με 3 διαφορετικά μπλοκ σε ένα πολύ ωραίο σκηνικό και για τους Ευρωπαίους ανθρωπιστές και για όλους. Έτσι. Και πρέπει να προχωρήσει. Αυτό λοιπόν που είδαμε ήταν ότι οι Άραβες, παρόλα όσα γίνονται αυτή τη στιγμή στη Γάζα και την σκληρότητα της κατάστασης και την βιαιότητα και όλα αυτά, δεν εγκαταλείπουν την προσέγγιση με το Ισραήλ. Ακόμα και οι Σαουδάραβες δεν έχουν, από ό,τι φαίνεται, κλείσει την πόρτα στη συνέχιση των διαπραγματεύσεων. Αν δεν το κάνουν με τον Ισραηλινό στρατό στη Γάζα, που να καταλαμβάνει τη Γάζα, καταλαβαίνετε ότι πόσο ριζωμένο είναι πλέον στις ηγεσίες αυτών των χωρών, πόσο έχει παγιωθεί αυτή η άποψη ότι δεν μπορούμε να συνεχίζουμε πλέον σε μια μόνιμη εχθρότητα και σε αυτά που είχαν γίνει στο παρελθόν, οι συνεχείς πόλεμοι μεταξύ Ισραηλινών και Αράβων. Πρέπει εδώ να συνάψουμε όλο και καλύτερες σχέσεις, να δημιουργήσουμε, γιατί μας συμφέρει όλους, όπως συμφέρει και εμάς, στο να μπορέσουμε να εκμεταλλευτούμε τις δυνατότητες ανάπτυξης περιοχής, υδρογονάνθρακες, όλα αυτά τα πράγματα, την ΑΟΣ και τα λοιπά, και να αποτρέψουμε την προσπάθεια που κάνουν οι Τούρκοι και οι Ιρανοί να εκμεταλλευτούν το παλαιστινιακό ζήτημα ώστε να αποκτήσουν μεγαλύτερο ρόλο στην περιοχή, που πάντα βέβαια ο σκοπός τους είναι η διεύρυνση της επιρροής τους. Οι Τούρκοι ονειρεύονται την Οθωμανική Αυτοκρατορία, την αναβίωση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας κάποιου τύπου, οι Ιρανοί από ό,τι φαίνεται της Περσικής. Και βεβαίως υπάρχουν από πίσω από το Ιράν τα μεγάλοι σύμμαχοι και ισχυροί της Ευρασίας, του Ευρασιατικού άξονα, έτσι, που επίσης δεν ήθελαν τη σύγκληση αυτή Ισραηλινών και Αράβων με τίποτα, η Ρωσία δηλαδή και η Κίνα, αλλά μένοντας εδώ στους παίκτες της περιοχής μας, είναι σίγουρο ότι δεν την ήθελαν το Ιράν και δεν τη θέλουν, γιατί δεν έχει ολοκληρωθεί και είναι επισφάλη σε βάση. Δεν είναι τα πράγματα ήρεμα ακόμα, για να δούμε ότι συνεχίζει. Δεν τη θέλουν με τίποτα οι Ιρανοί και οι Τούρκοι. Από την άλλη πλευρά, αυτή η στάση, η δυναμική του Ισραήλ μας δείχνει, και η αντίδραση από την πλευρά των Αράβων, που όπως είπαμε δεν είναι ιδιαίτερα αρνητική, μπλόκαραν δηλαδή τις προτάσεις τις πιο σκληρές του Ιράν και της Τουρκίας, μας δείχνει ότι η δυναμική στάση και οι πυγμοί αποδίδουν. Για όσους δεν το έχουν καταλάβει και για όσους φοβόντουσαν και πάρα πολύ ότι μην δημιουργηθεί ανάφλεξη και ντόμινο και όλα αυτά τα πράγματα, βεβαίως παίζει ρόλο και η παρουσία των ΗΠΑ και των αεροπλανοφόρων στην περιοχή, που καταλαβαίνουν όλοι ότι δεν τους παίρνει να κάνουν και πολλά περισσότερα, αλλά ήδη
Δεν νομίζω ότι αυτό δεν έχει παίξει κανένα ρόλο σίγουρα στη στάση των Αράβων. Μπορεί να είχε μια πιο δυναμική ίσως στάση το Ιράν, που και αυτό όμως είναι αμφίβολο, γιατί βλέπουμε πάλι αυτές τις μέρες του Νασράλα τις δηλώσεις της Χεσμολάχ, όπως και την προηγούμενη εβδομάδα, ο οποίος δείχνει εν ολίγης πόσο θρασίδηλοι είναι όλοι αυτοί οι Ισλαμιστές τρομοκράτες, οι οποίοι ξέρουν να γαυγίζουν, να κάνουν φασαρία, να επιτίθενται σε αμάχους, να μην πούμε τι κάνουν, έτσι, και φέρουμε αυτές τις φρικτές εικόνες που έχουν κάποιες διαρρεύσει και πέρα από το βίντεο αυτό που προβάλλουν σε δημοσιογράφους μόνο και σε πολιτικούς Ισραηλινοί, έχουμε δει και άλλοι έχουμε καταφέρει να δούμε κάποια πράγματα για λίγα δευτερόλεπτα, γιατί δεν μπορείς να δεις για παραπάνω αυτή τη φρίκη, αυτή την πρωτόγονη βαρβαρότητα, την Ισλαμική πρωτόγονη βαρβαρότητα της Χαμάς την 7η Οκτωβρίου. Ξέρουν λοιπόν να κάνουν αυτά. Όταν όμως βρεθούν απέναντι σε έναν σύγχρονο οργανωμένο στρατό και αποφασισμένο, εκεί κρύβονται, τρέχουν κάτω στους υπονόμους που σκάβουν, που έχουν σκάψει, έτσι. Αρχίζουν να κλαψουρίζουν προς τους δυτικούς ότι τους δέρνουν, ότι τους βαράνε οι Ισραηλινοί, αυτοί που θα καταστρέψουν και θα εξαφανίζουν το Ισραήλ και θα κάνουν την τζιχάτ κτλ. Αρχίζουν και κλαίνε μετά και λένε μας χτυπάνε και κοιτάξτε εδώ πέρα τι κακοί που είναι. Ο άλλος, ο Νασράλα, είπαμε τίποτα εκεί συνοριακά, που υποτίθεται ότι θα κάνανε, και το Ιράν το ίδιο, γαυγίζανε ότι αν μπουν οι Ισραηλινοί στη Γάζα θα γίνει το ένα και το άλλο. Ναι, έχει καταληφθεί λοιπόν σχεδόν και η πόλη της Γάζας και συνεχίζουμε και δεν έχουν κάνει τίποτα. Αυτοί είναι λοιπόν οι θρασίδηλοι Ισλαμιστές τρομοκράτες και θεοκράτες. Πυγμή και αποφασιστικότητα και ισχύς βέβαια, χωρίς να υπάρχει ισχύς δεν γίνεται. Τους βλέπουμε πως είναι μαζεμένοι και εκεί. Άντε καμιά κουβέντα. Προσπάθησαν, είπαμε, να περάσουν βέβαια οι Ιρανοί μια πιο σκληρή αντιμετώπιση, σε διπλωματικό όμως επίπεδο, όχι να μπουν στον πόλεμο, και αυτό προσπάθησαν να το κάνουν ελπίζοντας ότι θα συσπυρώσουν συνολικά τον Ισλαμικό κόσμο και τον Αραβικό, πράγμα που δεν έγινε. Το ένα σημείο λοιπόν είναι αυτό. Θρασίδηλοι Ισλαμιστές τρομοκράτες και θεοκράτες και Άραβες που παρά τον πόλεμο και όλα αυτά που γίνονται επιμένουν στην προσέγγιση με το Ισραήλ, γιατί έχουν καταλάβει ότι δεν μπορεί να συνεχίζεται αυτό το πράγμα και φαίνεται ότι, όχι φαίνεται, είναι σίγουρο ότι και οι ίδιοι έχουν αποδεχτεί και δεν θέλουν να συνεχίσει να υπάρχει Χαμάς, δεν την υπερασπίζεται κανένας, μέχρι και η Φατάχ, έτσι, μέχρι και ο Αμπάς, η Παλαιστινιακή Αρχή, όπως λέγεται. Βγήκαν και είπαν ότι να αναλάβουμε, λέει, εμείς μετά την καταστροφή της Χαμάς, να αναλάβουμε, λέει, εμείς την διοίκηση της Γάζας, και τους είπε ο Νετανιάχου, μην παίρνετε πολύ αέρα, θα δούμε τι θα γίνει, να τελειώσουμε με αυτό, να συντρίψουμε τη Χαμάς ολοκληρωτικά και μετά θα δούμε με ποιον μπορούμε να συζητήσουμε και τι θα συμβεί και ποια εξέλιξη θα υπάρξει. Με εξασφάλιση πάντα της ασφάλειας, την οποία μόνο το κράτος του Ισραήλ μπορεί να την εξασφαλίσει σε εκείνη όχι τώρα του ΟΗΕ και αν όκανε κάτι τέτοιο, είναι αστεία πράγματα, έτσι. Δεν πρόκειται να γίνει, που ακούστηκαν κάτι τις προτάσεις, δεν είναι Ισραηλινοί, ξέρουν ότι αυτά δεν υπάρχουν. Λοιπόν, οι Άραβες, αυτό είναι το σημαντικό, φαίνεται ότι και αυτοί θέλουν να τελειώνει αυτό το πράγμα από εκεί πέρα, η Χαμάς, οι αραβικές ηγεσίες τώρα, δεν λέμε όχλη από κάτω Ισλαμική τι γίνεται, αλλά η κυβέρνηση της Αιγύπτου και οι Σαουδάραβες
και άλλες κυβερνήσεις αραβικές είναι σε αυτή τη γραμμή. Και για αυτούς έχει γίνει ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα το Παλαιστινιακό. Είναι μια πληγή η οποία έχει κακοφορμήσει εκεί, ένα πράγμα που δεν λύνεται, δημιουργεί εντάσεις και είναι ανασχετικό στο να βαθύνουν οι σχέσεις περισσότερο και οι συνεργασίες που όλοι έχουν καταλάβει μετά από όλες αυτές τις δεκαετίες και στην πορεία του χρόνου ότι τους συμφέρει, μας συμφέρει να προχωρήσουμε όπως είπαμε σε αυτές τις συνεργασίες. Δεν μπορούν βεβαίως οι Άραβες να μην καταδικάσουν ρητορικά έτσι και να πούν ότι ναι, από τη στιγμή που βάλλονται ομόθρησκοι και ομοεθνείς τους, ομόφιλοι, ξέρω εγώ, πώς είναι πιο ορθό να το πούμε, Άραβες εν πάση περιπτώσει, Άραβες μουσουλμάνοι, αλλά μένουν στο τυπικό, στο μίνιμουμ, δεν έχουν ιδιαίτερη διαφορά αυτά που λένε με εκείνα που λένε και οι Ευρωπαίοι από την άλλη πλευρά. Ευρωπαίοι και ακόμα και η κυβέρνηση Biden, δηλαδή. Ακόμα και ο Biden και αυτός προσπαθεί να συγκρατήσει το Ισραήλ, να πει ότι ναι, μην είστε, ήδη από την αρχή, από τις πρώτες μέρες είπε να μην αφαιθεί το Ισραήλ στην οργή, λέει, που είχαμε κάνει και εμείς λάθη τότε μετά την 11η Σεπτεμβρίου. Αυτή είναι η προσέγγιση. Τώρα βγήκε και ο Μακρόν πάλι προ λίγων ημερών και είπε κάτι τέτοια πράγματα. Υπάρχει μια τέτοια στάση και από την πλευρά των Ευρωπαίων. Υπάρχει βέβαια ο απαράδεικτος Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ Γκουτιέρες. Και εδώ είναι το δεύτερο θέμα που θέλω να τονίσω, ότι οι Ισραηλινοί συνεχίζουν χωρίς να δίνουν σημασία σε όλα αυτά που λένε οι Δυτικοί, οι οποίοι προσπαθούν να τους συγκρατήσουν κάπως, ή ο ΟΗΕ που ζητούν εκεχηρίες και κατάπαυση του πυρός και τέτοια πράγματα, και οι Ισραηλινοί λένε δεν υπάρχει περίπτωση, θα εξοντώσουμε εντελώς τη Χαμάς, θα συντρίψουμε τη Χαμάς και μετά μπορεί να γίνει οποιαδήποτε συζήτηση. Και πολύ ορθά φέρονται και ακριβώς αυτό πρέπει να κάνουν. Πράγματι πρέπει αυτή η πρωτόγονη βαρβαρότητα, όπως είπαμε, η Ισλαμική, να συντριβεί ολοσχερός. Να μην τίποτα από την οργάνωση αυτή, οτιδήποτε μπορεί να κατασχέσει ο Ισραηλινός στρατός και είναι χρήσιμο, ναι, όλα τα άλλα πρέπει να συντριβούν, να γίνουν σκόνη και βεβαίως συνολικά όλο το έμψυχο δυναμικό της Χαμάς να εξουδετερωθεί. Είτε να σκοτωθεί στον πόλεμο, είτε να συλληφθεί. Μετά από όλα αυτά μπορούν να γίνουν συζητήσεις. Και βλέπουμε λοιπόν ότι δεν δίνουν καμία σημασία οι Ισραηλινοί σε κάτι τέτοιες επικλήσεις. Γιατί ξέρουν, όπως ξέρουν ότι είναι οι άλλοι θρασίδηλοι, οι Ισλαμιστές, ξέρουν ότι εδώ πέρα οι Ευρωπαίοι, οι Δυτικοί, είναι υποκριτές σε πολύ μεγάλο βαθμό, σε πολλές περιπτώσεις τέλος πάντων. Διότι αυτό που λέγεται ότι να βρεθεί μια λύση ή να μην σκοτώνεται ο κόσμος, άμαχοι κτλ. Αυτό είναι το εύκολο. Δεν υπάρχει τίποτα πιο εύκολο από το να λες πρέπει να βρεθεί μια λύση ειρηνική και να μην υπάρξουν πολλοί νεκροί άμαχοι. Ναι. Επιχειρησιακά πώς θα το κάνεις αυτό και με ποιον τρόπο και ποια λύση προτείνεις. Αν δεν λες εκεί κάτι συγκεκριμένο, δεν λες τίποτα. Παίρνεις μια θέση εύκολη, με την οποία οποιοσδήποτε θα μπορούσε να συμφωνήσει από θέση αρχής, και μετά όταν αυτή πάει να γιωθεί στην πρακτική, στο να γίνει πράξη και στην αντικειμενική πραγματικότητα, εκεί ξαφνικά δεν έχει κανείς να πει τίποτα. Και μένουμε σε επικλήσεις, σε αυτές που κάνει ο Γκουτιέρες, ο οποίος πραγματικά έκανε αυτή την απαράδεκτη δήλωση που νομιμοποίησε, που δικαιολόγησε τη Χαμάς,
γιατί αυτό έκανε, είπε είναι vacuum, δεν έγινε λέει είναι vacuum, δεν έγινε στο κενό, δεν έγινε η επίθεση της Χαμάς στο κενό και βέβαια δεν δικαιολογούνται λέει κλπ. Οι ενέργειες αυτές δικαιολογούνται, αυτό το έχει δικαιολογήσει ήδη όταν μας λες ότι δεν έγιναν στο κενό και δεν υπάρχει καμία ιδιαίτερη καταδίκη όλων αυτών των πρακτικών και κανένας αν την Ευρωπαϊκή Ένωση και τον ΟΗΕ δεν έλεγχε τόσα χρόνια που πήγαιναν τα χρήματα που έδιναν υποτίθεται σε ανθρωπιστικές βοήθειες για τη λωρίδα της Γάζας που τελικά έγιναν ρουκέτες και τούνελ και δημιουργήθηκε εκεί ένα οχυρό, ένα υπόγειο και υπέργειο βέβαια φρούριο, μια πολεμική μηχανή με σκοπό να επιτεθεί, να εξαπολύσει γενοκτονικές επιθέσεις γενοκτονικού τύπου εναντίον του κράτους του Ισραήλ. Με δικά μας λεφτά έχουν γίνει αυτά. Της Ευρωπαϊκής Ένωσης όπως και του ΟΗΕ, οι οποίοι δεν έλεγχαν που πήγαιναν και τι έκαναν εκείνοι στους οποίους έδιναν τα χρήματα. Με τη Χαμάς να είναι η διοίκηση της Γάζας, έχοντας κερδίσει εκλογές δημοκρατικά, έτσι, το 2006 και χωρίς να έχει αμφισβητηθεί ποτέ η εξουσία της μετά, παρότι εξόντωσε τις αντιπολιτεύσεις κτλ. Δεν έχει αμφισβητηθεί πάρα πολλά στους ανθρώπους που βλέπουμε έτσι, με μονομένες εξαιρέσεις που ζουν σε χώρες ευρωπαϊκές ή στην Αμερική, δυτικές χώρες, κατά τα άλλα ακόμα και αυτοί που ζουν στο εξωτερικό τη στηρίζουν και είδαμε και τους πανηγυρισμούς παντού εκείνη τη μέρα. Μετά τους πανηγυρισμούς αυτούς βέβαια τους ακολουθεί η κλάψα για το τι καταστροφές που κάνουν οι Ισραηλοί. Αυτοί που πανηγύριζαν για τη σφαγή που διέπραξε η Χαμάς κλαψουρίζουν μετά για να δείτε πόσο θρασίδηλη ψυχοσύνθεση δημιουργούν κάτι τέτοια συστήματα σκέψης όπως είναι το Ισλάμ, το φονταμενταλιστικό Ισλάμ. Ο ορισμός του θρασίδηλου, όπως τους βλέπουμε και στο πώς συμπεριφέρονται, που είπαμε. Απ' την άλλη οι Ευρωπαίοι βέβαια και με τα δικά τους εδώ πέρα, τα δικά μας συστήματα σκέψης που έχουμε αναπτύξει, έχουμε το άλλο πρόβλημα αυτής της εύκολης επίκλησης γενικών αξιών που ναι, όλοι συμφωνούμε κατά βάση, οι οποίες μετά δεν μπορούν να αποκτήσουν καμία λογική και πρακτική και ρεαλιστική υπόσταση. Και καταλήγουν και εμπρακτά με αυτές τις χρηματοδοτήσεις που είπαμε, καταλήγει ο ανθρωπισμός μας να ενισχύει τέρατα και να δημιουργεί τέρατα. Να χρηματοδοτούμε κοντά 2 δεκαετίες τη Χαμάς και όλο αυτό που έχτισε και αυτό το τερατούργημα, αυτό που δημιούργησε το τερατούργημα, που αντί να φροντίσει να αναπτύξει την περιοχή και να βελτιώσει τις συνθήκες ζωής των ανθρώπων, ξοδεύονταν δισεκατομμύρια που δίνονταν στο να δημιουργηθεί όλη αυτή η υποδομή τερατώδης με μοναδικό σκοπό γενοκτονικές επιθέσεις. Όλοι αυτοί που λένε, οι γελοί άθλοι που κατηγορούν το κράτος του Ισραήλ και υπάρχουν και κάτι εκφράσεις απαράδεκτες, κράτος δολοφόνος. Τη στιγμή που το Ισραήλ κάνει το παν για να ελαχιστοποιηθούν οι άμαχοι νεκροί και οι άμαχοι που υπάρχουν νεκροί είναι εξαιτίας της Χαμάς, η οποία κρύβεται μεταξύ του πληθυσμού, κυκλοφορεί όπως έχουμε πει ανάμεσα στον πληθυσμό, χωρίς να είναι καν σαφές ποιος είναι ο ένοπλος και ποιος είναι ο άοπλος, γιατί αυτά αλλάζουν συνέχεια με τον τρόπο που λειτουργούν αυτοί, και επίσης σκάβοντας υπονόμους, τούνελ,
κάτω από νοσοκομεία, σχολεία και γενικότερα μέσα σε κατοικημένες περιοχές. Και μετά έρχεται το Ισραήλ που χτυπά νόμιμους, απολύτως νόμιμους στρατιωτικούς στόχους, δίνοντας πάντα προειδοποίηση, δίνοντας χρόνο στους αμάχους να μετακινηθούν, όπως το βλέπουμε και αυτές τις μέρες, που τους λένε, δώσαν τελεσίγραφα, λένε πάντα πριν γίνουν οι επιχειρήσεις σε κάποια περιοχή ότι θα γίνουν εκεί και να μεταφερθούν οι άμαχοι. Δημιουργούν ανθρωπιστικούς διαδρόμους, περιοχές και ώρες που δεν θα υπάρξουν πυρά και ξέρουν οι άνθρωποι ότι είναι ασφαλείς να μετακινηθούν εκεί. Απ' την άλλη πλευρά έχουμε τρομοκράτες, βαρβάρους, οι οποίοι συνειδητά ή θελημένα χτυπούν μόνο άμαχους ή κατά βάση άμαχους. Και εν πάση περιπτώσει αυτός είναι ο στόχος τους. Και οι τερατώδεις πράξεις, τα εγκλήματα που διέπραξαν την 7η Οκτωβρίου και σε άλλες βέβαια παλαιότερα περιπτώσεις, απλά τώρα έγινε με τρομερή μαζικότητα αυτή η επίθεση. Δεν συγκρίνεται από άποψη ήθους, από ηθικής άποψης, δεν συγκρίνονται αυτά τα δύο πράγματα. Δεν μπορεί να λες βομβαρδίζει και σκοτώνει παιδιά. Είναι μια νόμιμη, όταν υπάρχει νόμιμος στρατιωτικός στόχος και υπάρχει προειδοποίηση προς τους αμάχους, ενώ ο άλλος ρίχνει ρουκέτες αδιακρίτως, ακριβώς για να χτυπήσει τον άμαχο πληθυσμό, τον λαό του Ισραήλ, και να μπαίνει σε σπίτια και να κάνει αυτά τα φρικτά πράγματα που ακούσαμε και είδαμε. Τα απερίγραπτα, την απερίγραπτη αυτή φρίκη. Αυτή την πρωτόγονη βαρβαρότητα, στην οποία αντιδρά με τον καλύτερο τρόπο το Ισραήλ, συντρίβοντας τη Χαμάς, και ξαναλέω, ήδη αρχίζει να διαφαίνεται ότι αυτή η στάση είναι που θα φέρει και τα καλύτερα διπλωματικά αποτελέσματα, βγάζοντας ένα τρομερό αγκάθι από πάνω όλων μας, από πάνω μας και των Αράβων και γενικότερα στην περιοχή, για να μπορέσουν να προχωρήσουν οι συνομιλίες και οι συνεργασίες. Δύο πράγματα ακόμα κλείνοντας. Το ένα, είπαμε για τις χρηματοδοτήσεις αυτές που δίνονταν. Τις πρώτες μέρες που έγινε ένα θέμα, δημιουργήθηκε μια συζήτηση στο εσωτερικό της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δημιουργήθηκε ένα θέμα στο εσωτερικό της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να σταματήσουν αυτές οι χρηματοδοτήσεις, να παγώσουν. Εκεί ο πρώτος που βγήκε και αντέδρασε, όχι ότι πρέπει να συνεχιστούν οι χρηματοδοτήσεις προς τον Παλαιστινιακό λαό κτλ., ήταν ο σοσιαλιστής πρωθυπουργός της Ισπανίας Σάντσες. Ο σοσιαλιστής πρωθυπουργός της Ισπανίας Σάντσες πριν λίγα χρόνια, 2-3 χρόνια, την εποχή της μεγάλης έντασης που ο Ερντογάν απειλούσε πριν ξεσπάσει ο πόλεμος, πριν τη ρωσική εισβολή στην Ουκρανία, θα θυμάστε ότι απειλούσε εμάς και την Κύπρο στρατιωτικά, και ο Σάντσες τότε του είχε πουλήσει όπλα. Είχε πουλήσει κανονικότατα όπλα στην Τουρκία, στον Ερντογάν. Ο σοσιαλιστής, ανθρωπιστής Σάντσες, που κόπτεται μικοποιή χρηματοδότηση προς τον Παλαιστινιακό λαό, η οποία χρηματοδότηση αυτή, όπως είπαμε, έγινε ρουκέτες και τούνελ, και χρηματοδότησε την οργάνωση και την επεξεργασία και την εκτέλεση προφανώς μιας γενοκτονικού τύπου επίθεσης που δεν έχουμε ξαναδεί στην εποχή μας τέτοιες
τεφρικαλαιότητες. Ο Σάντσες λοιπόν, ο ανθρωπιστής Σάντσες, δεν είχε κανένα πρόβλημα να πουλήσει όπλα στον Ερντογάν τη στιγμή που απειλούσε 2 κράτη μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όπως και ο ανεκδιοίκητος Γκουτιέρες, Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ, ο υπερασπιστής της Ισλαμικής τρομοκρατίας, που δικαιολόγησε την ενέργεια της Χαμάς επί της ουσίας, δεν έχει πει κουβέντα, μην πούμε για την Κύπρο, εννοείται, δεν έχει πει κουβέντα, όπως και κανείς τους, για ένα έθνος 25 εκατομμυρίων ανθρώπων που μάχεται εδώ και 40 χρόνια ενάντια στην τουρκική βαρβαρότητα, τους Κούρδους φυσικά, στους Κούρδους αναφέρομαι, και κανένας ποτέ δεν τους έχει στηρίξει ή δεν έχει δείξει το παραμικρό ενδιαφέρον. Τους στήριξαν σε μια περίοδο οι Αμερικανοί, όπως θα θυμάστε, και τελικά τους πούλησαν κι αυτοί. Επί Τραμπ. Να το πούμε κι αυτό. Εκεί λοιπόν δεν υπάρχει καμία ευαισθησία. Όπως και σε πολλές άλλες περιπτώσεις που ανέφερα και στο προηγούμενο βίντεο κάποια παραδείγματα, Τσετσενία, Ουιγούροι στην Κίνα, εκεί δεν μας ενδιαφέρει τίποτα. Μόνο όταν είναι οι κακοί Εβραίοι. Κακοί Εβραίοι και από πίσω οι Δυτικοί, για να κατηγορήσουμε τους Αμερικανούς δηλαδή. Ένα είναι αυτό, και δεύτερο, και κλείνω, αντίθετα η λαμπρή και εντυπωσιακή δήλωση του Υπουργού Άμυνας του Ισραήλ, του Γκάλαντ, πριν λίγες μέρες, που γύρισε και είπε ότι είναι λέει η Χεσμολάχ κοντά στο να διαπράξει το μεγάλο λάθος και δεν πρέπει να το κάνει, γιατί αυτό που κάνουμε στη Γάζα μπορούμε να το κάνουμε και στη Βηρητό. Βλέπετε, λέει, αυτές τις εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπους με τις λευκές σημαίες που φεύγουν, πρόσφυγες, ναι. Αυτό μπορείτε να το δείτε και στο Λίβανο σε λίγες μέρες. Θα συντρίψουμε οποιονδήποτε τολμήσει να κινηθεί εναντίον μας ξανά με τέτοιο τρόπο. Όποιος ξεπεράσει τα όρια, πέρα από αυτά τα συνοριακά που κάνει και η Χεσμολάχ αυτή τη στιγμή για τα μάτια, για να λέει ότι κάτι κάνει, αν αγριέψουν τα πράγματα, θα σας συντρίψουμε και θα δημιουργήσουμε, ναι, καραβάνια προσφύγων. Αυτό είναι καταπληκτικό, καταπληκτική στάση, η αποφασιστικότητα που δείχνει, όχι μόνο αντίον των θρασίδηλων Ισλαμιστών, τρομοκρατών, αλλά και εναντίον των υποκριτών ψευτοανθρωπιστών τύπου Σάντσες και Γκουτιέρες και διαφόρων άλλων. Όχι συνολικά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το τονίζω, όχι συνολικά της Δύσης, αλλά σε πολλές και διάφορες περιπτώσεις. Γιατί αυτό το κάνουν οι Ισραηλοί, και το λέει ο Γκάλαντ, και το κάνουν οι Ισραηλοί στη μούρη τους των ψευτοανθρωπιστών. Τους λένε ναι, δεν μας ενδιαφέρει καθόλου η κλάψα σας. Λένε δηλαδή από μια στους θρασίδηλους, δεν μας ενδιαφέρουν καθόλου τα γαυγίσματά σας και δεν μας φοβίζουν, και λένε στους υποκριτές, δεν μας ενδιαφέρουν οι κλάψεις σας. Δεν θα μας αποτρέψετε από το να κάνουμε αυτό που πρέπει για το έθνος μας και τη χώρα μας. Και τους είπε, είναι το 1/10 λέει της ισχύως μας χρησιμοποιούμε αυτή τη στιγμή. Τα υπόλοιπα αεροσκάφη, μαχητικά, βομβαρδιστικά,
δεν κοιτάζουν προς τη Γάζα, κοιτάζουν προς το βορρά. Και οι πιλότοι είναι έτοιμοι στο πιλωτήριο. Και αυτά που βλέπετε στη Γάζα μπορείτε να τα δείτε και στη Βηρητό, στο Λίβανο, αν τολμήσετε να κινηθείτε. Και να γίνετε πραγματικά απειλητικοί. Αυτό είναι λοιπόν το πνεύμα που αντιμετωπίζονται και οι θρασίδηλοι Ισλαμιστές τρομοκράτες, αλλά επιμένω σε αυτό και οι ψευτοανθρωπιστές υποκριτές που αυθονούν ανάμεσά μας, στην Ευρώπη και στη Δύση. Αντί να έχει συνεχώς μια στάση φοβική, αποχωρητική, μας πούνε, γιατί φοβούνται, ας πούμε, φοβόντουσαν εδώ οι Ευρωπαίοι μην ξεφύγει η κατάσταση, ακριβώς με τον Ισλαμικό κόσμο και τον Αραβικό, ήταν μια ανησυχία αυτή, και των Αμερικανών, που βέβαια έχουν κάνει μεγάλη δουλειά διπλωματική οι Ηνωμένες Πολιτείες, έτσι, αυτή την εποχή, και οι Ευρωπαίοι έχουν βοηθήσει σε αυτό, ο Σόλτς, ας πούμε, όταν πήγε, εμείς, η δική μας κυβέρνηση, να σημειώσουμε, Κυριάκος Μητσοτάκης ήταν ο τελευταίος ηγέτης που πήγε και επισκέφτηκε το Ισραήλ και τον Νετανιάχου πριν ξεκινήσει η επίθεση στη Γάζα, η αντεπίθεση δηλαδή του Ισραήλ στη Γάζα. Πολύ σημαντικό αυτό και σημαδιακό και πολύ θετικό από την πλευρά της κυβέρνησής μας. Της συγκεκριμένης κυβέρνησής μας, που μπορεί να κάνει άλλα στραβά. Οι κυβερνήσεις μας γενικότερα, το έχουμε ξαναπεί αυτό, η συγκεκριμένη διπλωματική στάση στην εξωτερική πολιτική όσον αφορά το Ισραήλ και την Αίγυπτο, τις ταυτόχρονα καλές σχέσεις και με τους δύο, γενικότερα με τους Ισραηλινούς και τους Άραβες, και τον ρόλο του συνδετικού κρίκου, πάντα βέβαια με τις Ηνωμένες Πολιτείες σε ηγετικό ρόλο, σε όλα αυτά, είναι η καλύτερη στάση που μπορούμε να έχουμε και πάρα πολύ σωστή. Λέμε τα αρνητικά, κάνουμε κριτική και στις κυβερνήσεις και στη χώρα συνολικά, αλλά πρέπει να λέμε και τα σωστά, και αυτό είναι από τα πολύ σωστά που έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Ελπίζω ότι κατάφερα να είναι σχετικά σύντομο τουλάχιστον και θα τα ξαναπούμε, ελπίζω, προσεχώς πάλι.